Και γίνεται αυτό. Πήγαμε σήμερα με τον Ασημάκη να ψαρέψουμε στο παραδοσιακό Ιβάρι. Στην πύρα ή αλλιώς παγίδα πιάσαμε τα φρέσκα ψάρια μας. Στόχος μας να πιάσουμε μια μεγάλη μπάφα για να φτιάξουμε το παραδοσιακό φημισμένο αυγοτάραχο Μεσολογγίου. Τώρα αυτή είναι η μπάφα, ο θηλυκός κέφαλος και θα βγάλουμε το αυγοτάραχο. Τώρα για να γίνει σωστά η δουλειά πρέπει να μπει σε θαλασσινό νερό. Για πόση ώρα? Για 5 λεπτά θα φουσκώσει και θα μπορεί εύκολα να βγει το αίμα. Επόμενο βήμα είναι να το αλατίσουμε. Ανάλογα το μέγεθος θέλει και τόση ώρα στο αλάτι. Τώρα μετά από εδώ το ξεπλένουμε και για καμιά εβδομάδα θέλει στέγνομα στον αέρα. Μετά το βαφτίζουμε σε κερί μέλισσας και γίνεται αυτό. Και όταν είναι να φάμε, το κόβουμε κομματάκια, βγάζουμε το κερί και το τρώμε. Αυτό το δικό μας είναι λίγο πιο ακριβό από αυτό που θα βρείτε στο εμπόριο, γιατί είναι ελάχιστη η ποσότητα. Δεν υπάρχει ποσότητα να βρείτε παντού.